Μπέμπι. Σκέπασε τον. Πού είναι το παιδάκι μου? Πού είναι ο Μπέμπις? Ένα, δύο, τρία. Μπράβο! Τι του κάνεις αέρα? Γελάς. Γιατί σιγά σιγά. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Για κάνε βηματάκι. Κάνε. Ένα. Βάλε τον κάτω, Δημήτρη, να δεις και φτιάξω τα χεράκια. Εκεί, βάλε τον κάτω να κάνει. Έτσι, τα χεράκια πιάσ' τον. Πάμε, έλα, καλώς το μου. Καλώς το μου, έλα σιγά σιγά. Μπράβο. Μπράβο, κολλητηράκι μου, έλα. Μπράβο. Μπράβο!